Έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Αγρινίου, τον κύριο Κώστα Γιαννόπουλο. Καλώς ήρθατε, κύριε Γιαννόπουλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας στο στούντιο σήμερα. Καλημέρα σας. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Λοιπόν, καταρχήν έχουμε και την απώλεια ενός συναδέλφου σας, ενός ιστορικού μέλους του Συλλόγου, τον Γιώργο Γεωργόπουλο, που με τη συμμετοχή του, τουλάχιστον όπως λέτε και εσείς, και την παρουσία του ως μέλος του Συλλόγου για αρκετά χρόνια, τίμησε τον Εμπορικό Σύλλογο ο Ερμής, ο οποίος δημιουργήθηκε το 1911, έτσι, κάπου εκεί. Η αλήθεια είναι ότι ο Εμπορικός Σύλλογος έχει 114 χρόνια πλέον ιστορικής διαδρομής και έχει σταθεί στην αγορά με αγρινιώτικα μαγαζιά, αγρινιώτικες επιχειρήσεις οικογενειακές που στο βάθος των δεκαετιών συνεχίζονται από πατέρα σε γιο, από πατέρα σε κόρη, και υπάρχει αυτή η ιστορική συνέχεια. Δηλαδή βλέπουμε ο Γεωργόπουλος είναι ακόμα μέλος στον Εμπορικό Σύλλογο Αγρινίου Ερμής εδώ και τόσες δεκαετίες. Την ιστορία που ξεκίνησε ο πατέρας του, όντας σαν μέλος στα διοικητικά συμβούλια του Συλλόγου για δεκαετίες και τιμώντας τον με την προσφορά του και τη συμμετοχή του στα όργανα λειτουργίας του Συλλόγου, συνεχίζει σήμερα και η επιχείρηση να υπάρχει, να υφίσταται και να παραμένει μέλος στον Εμπορικό Σύλλογο Αγρινίου Ερμής 1911. Βέβαια από το 1911 μέχρι σήμερα έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και δεν ξέρω και κατά πόσο είναι υγιές από πατέρα σε γιο και πάει λέγοντας, έτσι, υπό την έννοια το ότι αυτό που λέμε δεν πρέπει να επηρεάσουμε τα παιδιά μας με το τι θα ασχοληθούν. Βέβαια ίσως να είναι και επιθυμία ορισμένων ή φυσική εξέλιξη, εν πάση περιπτώσει, όταν έχουν μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον το οποίο ασχολείται με την επιχειρηματικότητα, έτσι, ίσως να είναι και τα ίδια τα οποία θέλουν να ασχοληθούν, έτσι, κύριε Γιαννόπουλε. Εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες, αιώνες μην πω, το εμπόριο έχει τις ρίζες του στην ελληνική κοινωνία από αρχαιοτά των χρόνων, και είναι φυσιολογικό όταν ένας άνθρωπος βλέπει να εργάζεται κάποιος στην οικογένεια και να έχει μια συγκεκριμένη δουλειά, μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Είναι συχνό φαινόμενο τα παιδιά να προσπαθούν και να παλεύουν να βαδίσουν στα δικά τους χνάρια. Αν δουν βέβαια ότι προκύπτουν καλύτερες ευκαιρίες ή ανοίγουν δρόμοι προς άλλα επαγγέλματα, φυσικά γίνεται και αυτό. Αλλά είναι συχνό φαινόμενο να μεταβιβάζεται μια επιχείρηση από μια γενιά στην άλλη όταν καταφέρνει να είναι υγιής, γιατί δυστυχώς είμαστε σε δύσκολο οικονομικό περιβάλλον, ειδικά τα τελευταία χρόνια, αλλά δεν ήταν και παλιότερα ιδανικές οι συνθήκες για να κρατάς ένα μικρό μαγαζί σε μια τοπική αγορά όπως το Αγρίνιο. Έτσι ακριβώς, έχετε απόλυτο δίκιο και σε αυτό θα ήθελα να σταθώ. Δηλαδή βλέποντας και ένα παιδί το οποίο μεγάλωνε μέσα στην οικογένειά του, ο πατέρας του να είναι ο αγρινιώτης έμπορας και να πηγαίνει καλά, έτσι, ίσως η ενασχόληση του μετά τον απογοήτευσε λίγο, γιατί έχουν αλλάξει τα οικονομικά δεδομένα, όπως πολύ σωστά είπατε κι εσείς. Δηλαδή από τότε που δημιουργήθηκε ο Εμπορικός Σύλλογος και στη διάρκεια του χρόνου έχουμε τεράστιες αλλαγές, κυρίως στο οικονομικό ή όχι μόνο και στο οικονομικό, κύριε Γιαννόπουλε? Φυσικά μέσα στα 114 χρόνια, γιατί δεν έχουμε ζήσει. Έχουμε ζήσει παγκόσμιους πολέμους, εμφύλιους πολέμους, έχουμε ζήσει αλλαγές κυβερνήσεων, βασιλείες, δικτατορίες. Και τι δεν έχουμε ζήσει? Υπάρχει τώρα η περίοδος της μεταπολίτευσης και έχουμε τώρα μια 15ετία συνεχών απανωτών διαδοχικών κρίσεων, όπου δεν βάλετε μόνο το μικρό μαγαζί το εμπορικό, βάλλονται οι αντοχές του ελληνικού νοικοκυριού. Κάτι που άμεσα αλληλεπιδρά με την επιβίωση του μικρομάγαζου. Όπως είπατε προηγουμένως, αυτές τις δεκαετίες έχουν αλλάξει πολλά. Το Αγρίνιο και ο νομός Αιτωλοακαρνανίας ήταν ένας νομός ο οποίος είχε αγροτική καλλιέργεια, είχε πρωτογενή παραγωγή. Πλέον δυστυχώς αυτά έχουν σταματήσει. Και το Αγρίνιο, ενώ ήταν και παραμένει ακόμα και σήμερα το μεγαλύτερο εμπορικό... Είχε την καπνοκαλλιέργεια φυσικά, αλλά πάρθηκαν οι άδειες. Ναι. Πάρθηκαν οι άδειες και έχει υπάρξει αυτό το δυστυχώς τώρα το φαινόμενο. Τώρα επιδοτήσεις. Ούτε καν επιδοτήσεις πλέον. Δεν υπάρχουν. Ναι. Της φτωχοποίησης του πληθυσμού, της ενδοχώρας του νομού, που αυτός ήταν που στήριζε και στηρίζει ακόμα με το δικό του εισόδημα την επιβίωση των μικρών αγρινιώτικων μαγαζιών. Ναι. Σωστά τα λέτε. Εκτός, όπως είπα προηγουμένως, από τα
οικονομικά, έτσι. Από τι άλλο βάλλονται οι επιχειρήσεις? Δηλαδή βλέπουμε ότι έχει επέλθει και μια αλλαγή και στη φορολογία και πάει λέγοντας, δηλαδή σε μια σειρά μέτρων τα οποία και χρονοσαστώνε περαιτέρω, αλλά και απομίζουν το τζίρο του κάθε καταστήματος, δεν είναι, κύριε Γιαννόπουλε? Φυσικά έχει ψηφιστεί από τη σημερινή κυβέρνηση ένας νόμος που μας γυρνάει δεκαετίες πίσω, και πάμε σε έναν οριζόντιο τρόπο φορολόγησης με την τεκμαρτή φορολόγηση. Είναι απίστευτο το γεγονός ότι δεν δέχεται η σημερινή κυβέρνηση ότι μια επιχείρηση μπορεί να έχει, μια μικρή επιχείρηση μπορεί να έχει ζημιογόνα χρήση, ενώ αντίθετα ο ανταγωνισμός μπορεί να έχει. Δικαιολογεί δηλαδή στις αλυσίδες ή στις πολυεθνικές χρήση που να μην έχει κέρδος, ωστόσο στο μικρομάγαζο, σε μια μικρή εμπορική επιχείρηση, είναι κάτι το οποίο δεν το έχει αποδεχθώ και σε φορολογεί για πραγματικά ανύπαρκτα εισοδήματα. Αυτό είναι ένα κομμάτι όσον αφορά τη φορολογία, αλλά δεν είναι το μόνο. Όσο μένουν ψηλά το ΦΠΑ, μένουν οι έμεση και άμεση φόροι, μένει το τέλος επιτιδεύματος, μένουν οι φόροι στα καύσιμα και στην ενέργεια, έρχονται και δένουν με την ακρίβεια η οποία μαστίζει όλη την ελληνική κοινωνία έναν πληθωρισμό που συνεχώς ανεβαίνει, πράγμα που αντανακλά άμεσα στην επισκεψιμότητα και στον τζίρο των μαγαζιών μας, καθώς μειώνεται η αγοραστική δύναμη των καταναλωτών. Εάν βλέπουμε ότι οι συμπολίτες μας, οι καταναλωτές, οι δυνητικοί πελάτες των μαγαζιών μας δεν τους φτάνουν τα χρήματα όσα και να παίρνουν για να φτάσουν στις 15 του μήνα, είναι τόσα πολλά τα λειτουργικά έξοδα, είναι τόσο υψηλό το ποσοστό το οποίο πηγαίνει πλέον στους συμπολίτες μας για την εστία, για να μπορούν να κατοικούν, να κρατάνε το σπίτι τους, να πληρώνουν το ενοίκιο ή τους τόκους αν πληρώνουν σε τράπεζα ένα δάνειο, να πληρώνουν το ρεύμα, το ίντερνετ, έναν τρόπο θέρμανσης, που τα λεφτά που απομένουν για να πέσουν στην αγορά είναι ελάχιστα. Και από τη στιγμή βέβαια που ανελαστικές δαπάνες όπως είναι τα τρόφιμα, όπως είναι η βενζίνη για να μετακινηθεί κάποιος στη δουλειά του, όλο παραμένουν ψηλά είτε ανεβαίνουν συνεχώς. Αυτό φυσικά έχει αντίκτυπο στα ταμεία των επιχειρήσεων. Υπάρχει ταυτόχρονα η επέλαση από τις πολυεθνικές με φυσικά καταστήματα και στις επαρχιακές πόλεις. Αυτό θα γίνει και στο Αγρίνιο, έρχεται και άλλη αλυσίδα μέσα στην εβδομάδα. Ενώ ταυτόχρονα υπάρχει και μετά τον COVID και μία αλλαγή συνήθειών, γιατί ο κόσμος αναγκάστηκε, υποχρεώθηκε να μείνει μέσα στο σπίτι, αναγκάστηκε, υποχρεώθηκε να εξοικειωθεί περισσότερο με την τεχνολογία και έχουν αυξητικές τάσεις οι περιπτώσεις που βλέπουμε τους συμπολίτες μας, τους καταναλωτές, να στρέφονται και στο ηλεκτρονικό εμπόριο, στο οποίο βάλλονται συνεχώς από εξατομικευμένες διαφημίσεις. Ανοίγεις ένα site, καλή ώρα το δικό σας, και βάλετε από τα cookies, δηλαδή μέσα στο περιβάλλον του site που μπαίνει να διαβάσει κάτι, εμφανίζονται κολοσσοί από τη διεθνή αγορά που του κάνουν πλήση εγκεφάλου ότι αυτό είναι μια χρυσή ευκαιρία να το ψωνίσεις, ασχέτως εάν ποιοτικά υστερεί πάρα πολύ, εάν δεν τηρεί κανένα πλαίσιο προδιαγραφών από την Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά την ασφάλειά του. Γιατί μπορεί να είναι ένα παιχνίδι που θα το δώσεις στο παιδί σου, μπορεί να είναι ένα ρούχο που θα και είναι και δύσκολος ο ανταγωνισμός. Υπάρχουν έτσι χιλιάδες τέτοια site και από το εξωτερικό πλέον. Φυσικά. Έτσι, υπάρχει υπάρχει, κύριε Γιαννόπουλε, μια πολύ μεγάλη αγοραστική κίνηση σε αυτά τα site του εξωτερικού και από καταναλωτές εδώ, από το Αγρίνιο, έτσι δεν είναι? Αυτό ακριβώς. Αυτές οι πολύ μεγάλες αλυσίδες οι διεθνείς, οι οποίοι όμως είναι μια μορφή αθέμητου ανταγωνισμού. Γιατί ένα εμπορικό μαγαζί πρέπει να δεν μπορεί να εμπορεύεται κάτι που δεν πληρεί προδιαγραφές αυστηρές
που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή ο εισαγωγέας πρέπει να πάει να κατασκευάσει αυτό το προϊόν σε ένα εργοστάσιο, σε ένα πλαίσιο αυστηρών προδιαγραφών που ανεβάζει το κόστος. Αυτά τα δέματα που έρχονται σοριδών από την Κίνα, από την Τουρκία, καθημερινά καταφτάνουν στην Ελλάδα, δεν μπορούν να ελεγχθούν, δεν αποδίδουν κανένα ευρώ στο κράτος όσον αφορά τους φόρους, γιατί κάθε πώληση που κάνουμε εμείς έχει ένα 24% ή ένα 13% ανάλογα το είδος, το οποίο πηγαίνει κατευθείαν στο κράτος. Έχουμε μετά τη φορολόγηση τη δική μας σαν επιχείρηση. Αυτά, κάθε ευρώ που φεύγει δεν ξαναγυρνά. Έτσι. Λοιπόν, κάνοντας κάποιος, και μου το λένε εδώ πάρα πολλοί που έρχονται στο στούντιο, ότι είναι αποκαρδιατική, να μπορούσα να τη χαρακτηρίσω, να βάλω αυτή τη λέξη, βαριά, έτσι είναι όμως η πραγματικότητα. Είναι αποκαρδιωτική εικόνα στην αγορά, υπό την έννοια ότι παλιότερα κυκλοφορούσαμε, για παράδειγμα στην οδό Παπαστράτου, την πιο κεντρική οδό της πόλης, του Αγρινίου, και βλέπαμε έτσι πολλά μαγαζιά, βλέπαμε μια ζωντάνια, βλέπαμε κόσμο να ανεβοκατεβαίνει. Τώρα η εικόνα δεν είναι αυτή, κύριε Γιαννόπουλε. Βλέπουμε πάρα πολλά κλειστά εμπορικά καταστήματα, έτσι, και αυτό, τουλάχιστον έτσι από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, μάλλον θα χειροτερεύσει η κατάσταση. Θέλω να μου δώσετε, αν έχετε έτσι στη διάθεσή σας, στατιστικά στοιχεία, δηλαδή πόσα καταστήματα έχουν κλείσει, να πω από το COVID και μετά. Δηλαδή έχουμε μια τέτοια εικόνα στην αγορά εδώ του Αγρινίου? Υπάρχουν κάποια τέτοια στοιχεία? Γιατί κάποια είχαν κλείσει λόγω COVID, φυσικό και επόμενο, έτσι είχαν νεκρώσει τα πάντα. Είχε νεκρώσει όλη η χώρα, δεν είχε νεκρώσει μόνο η αγορά. Ήταν μια φυσική εξέλιξη. Μετά όμως σιγά σιγά και με τα χρήματα που πήραν, κάποια βοήθεια που πήραν, ξανανοίξαν από το COVID και μετά. Συνεχίζεται αυτή η φθήνουσα πορεία? Έχουμε κάποια στοιχεία να πούμε στους ακροατές που μας ακούνε αυτή την ώρα? Εμείς σαν εμπορικός σύλλογος έχουμε κάνει καταγραφή των εμπορικών επιχειρήσεων που υπάρχουν στο κέντρο της αγοράς και έχουμε πλήρη εικόνα για το τι ακριβώς συμβαίνει σε ποιους δρόμους, με πόσα ξενίκια στα μαγαζιά είναι, πόσα εμπορικά είναι, πόσα εστίασης είναι, να έχουμε μια πλήρη εικόνα. Στο βάθος της πενταετίας που μας ρωτάτε είναι στοιχεία τα οποία δεν τα έχουμε. Ακόμα και το επιμελητήριο που είναι η αρμόδια υπηρεσία, ο αρμόδιος φορέας που θα μπορούσε να παρέχει κάποια τέτοια στατιστικά, πάλι θα πρέπει να κοιτάξουμε και να σκεφτούμε τι ακριβώς επιχειρήσεις εννοούμε. Δηλαδή, άλλο οι αμιγώς εμπορικές, το παπούτσι, το ρούχο, το βιβλίο, το ηλεκτρικό, το παιχνίδι, άλλο επιχειρήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με την εστίαση ή με την παροχή υπηρεσίας. Η αλήθεια είναι ότι η εικόνα στο κέντρο της αγοράς, όπως είπατε στην Παπαστράτου, υπάρχουν πολλά ξενίκια στα μαγαζιά. Αυτό συμβαίνει, δεν είναι μόνο μια εικόνα που υπάρχει στο Αγρίνιο. Σε όποια πόλη και να πάτε, και στην Αθήνα να πάμε και στη Θεσσαλονίκη να πάμε και σε όλες τις μεγάλες επαρχιακές πόλεις, αυτό δυστυχώς τείνει να γίνει κανόνας. Γιατί είναι μια αλληλουχία καταστάσεων η οποία οδηγεί τη μικρή εμπορική επιχείρηση στο να κλείσει. Είναι αυτά που προαναφέραμε προηγουμένως. Η υψηλή και άδικη φορολόγηση, η χαμηλή αγοραστική δύναμη των συμπολιτών μας. Έχουμε φτάσει να είμαστε η δεύτερη πιο φτωχή χώρα στην Ευρώπη. Άρα θεωρείτε εσείς, κύριε Γιαννόπουλε, ότι τοπικά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να διασώσουμε αυτή την κατάσταση? Δηλαδή, λέω εγώ τώρα, θα μπορούσαν να κάνουν κάτι ήδη οι έμποροι, ξέρω εγώ, η αυτοδιοίκηση να βοηθήσει, κάποιοι φορείς, για να έχουμε μια ανάκαμψη στην αγορά? Δηλαδή είναι ένα φυσικό επακόλουθο λόγω των όσων μας είπατε. Δηλαδή δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε εμείς λίγο την κατάσταση να βελτιωθεί? Δεν υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορούμε, λέω εγώ τώρα, αν τα υλοποιήσουμε, να βελτιωθεί η κατάσταση? Βλέπω σε άλλες περιοχές κάνουν, για παράδειγμα, τις Λευκές Νύχτες, εντάξει, είναι τουριστικές περιοχές, ή εν πάση περιπτώσει βρίσκουν κάποια πράγματα. Δηλαδή εσείς θεωρείτε ότι αυτή είναι η εικόνα και οτιδήποτε και αν επιχειρήσουμε, οποιαδήποτε πρωτοβουλία επιχειρήσουμε να πάρουμε εδώ σε τοπικό επίπεδο, η εικόνα θα παραμείνει αυτή? Όχι, δεν το πιστεύω αυτό. Πιστεύω ότι
υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε, είτε σαν σύλλογος, είτε σαν τοπική αυτοδιοίκηση, είτε σαν συλλογικότητες. Ναι. Τι θα μπορούσαμε δηλαδή να κάνουμε? Θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα τα οποία θα μπορούν να αντιστρέψουν το κλίμα. Εάν είναι πολιτική βούληση, αν η τοπική αυτοδιοίκηση, αν η περιφέρεια καταφέρει και βρει κονδύλια για να ενισχύσει τον πρωτογενή τομέα, για να ενισχύσει την παραγωγή, για να δώσει εισόδημα και κίνητρα στους συμπολίτες μας να μένουν, να ζουν και να δρούνε στο Αγρίνιο. Υπάρχει από τον Εμπορικό Σύλλογο, μπορεί να γίνει αυτό που προσπαθεί να κάνει, κοινωνικές συμμαχίες. Για μας δεν μας αρέσει να βγούμε έξω και να λέμε στηρίξτε την τοπική αγορά, ψωνίστε από το αγρινιώτικο μαγαζί. Γιατί να σε στηρίξω, ρε φίλε? Γιατί εμείς είμαστε εκεί. Γιατί εμείς σαν Εμπορικό Σύλλογος, τα μικρά αγρινιώτικα μαγαζιά είναι δίπλα στον αγρότη όταν κατέβηκε και έκλεισε με τα τρακτέρ τους δρόμους στη Λεπενού. Γιατί ο Εμπορικός Σύλλογος είναι δίπλα με τους εκπαιδευτικούς όταν απεργούν, όταν διαδηλώνουν, όταν ζητάνε τα δίκαια δικαιώματά τους για μια αξιοβίωτη ζωή. Εγώ θεωρώ ότι ο καθένας θα πρέπει αυτό να το θεωρεί αυτονόητο. Δεν είναι αυτονόητο, δυστυχώς. Δεν είναι αυτονόητο. Και η αλήθεια είναι ότι ο κάθε φορέας, κάθε άνθρωπος νιώθει τη στήριξη και νιώθει μετά και την ανάγκη να σε στηρίξει, βλέποντάς σε να είσαι εκεί, να δίνεις το παρόν. Εμείς έχουμε μια λογική, το ότι βοήθαμε να σε βοηθώ να ανεβούμε το βουνό. Στο βουνό. Ναι. Επομένως δεν είμαστε άνθρωποι, δεν είμαστε ένας φορέας που πιστεύουμε ότι όλα είναι μάταια και τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Και επειδή όλα συνδέονται μεταξύ τους, πολλές φορές έχουμε κατηγορηθεί σαν σύλλογος ότι μιλάμε πολιτικά. Φυσικά δεν είναι πολιτικά, δεν είναι συνέπειες πολιτικών επιλογών αυτά που βιώνουμε. Είτε το πόσο έχει πέσει το επίπεδο ζωής μας, πόσο δύσκολο είναι για μια ελληνική οικογένεια το 2025 να πάει διακοπές. Εντάξει, τώρα σε όποιο επίπεδο, κύριε Γιαννόπουλε, αν δεν είμαστε διεκδικητικοί, δεν λύνεται κάτι. Και νομίζω ότι εδώ και στο Αγρίνιο και στην Αττολοκαρνανία πάσχουμε σε αυτό. Είμαστε όλο του yes sir και πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Εντάξει, πρέπει να είμαστε διεκδικητικοί. Το λέω πάρα πολλές φορές αυτό, γιατί αν πάρουμε για παράδειγμα τη γειτονική μας Ήπειρο, θα δούμε σε πόσα πράγματα είναι μπροστά. Στο πιο απλό θα αναφερθώ εγώ, στο δικό δίκτυο. Στο δικό δίκτυο, που είναι επίσης ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Δηλαδή εγώ και άλλους κόσμους που ήξερα παλιότερα, έτσι δεν πήγαινα τόσο εύκολα στα Γιάννενα, λέω εγώ π.χ. έτσι για την αγορά μου. Τώρα που το δικό δίκτυο είναι πάρα πολύ καλό, πήγαινε πιο εύκολα ο κόσμος. Εδώ εμείς στην Αττολοκαρνανία, όσοι περνάνε την Ιόνια, δεν έχουμε έτσι μια πρόσβαση να μπουν στο μεγάλο αστικό κέντρο που είναι το Αγρίνιο. Λέγοντας προηγουμένως έτσι και για τα μέτρα και το πόσο μπορούν να συνδράμουν φορείς, έμποροι, αυτοδιοίκηση, αναφερόμουν και στο γεγονός, για παράδειγμα, ότι η αλλαγή που έχει επέλθει στο κεντρικό αστικό ιστό της πόλης, που έχει να κάνει με τις πεζοδρομήσεις, ήταν στο πλαίσιο αυτό, τουλάχιστον από ό,τι ξέρουμε έτσι και από δηλώσεις που έγιναν από τη Δημοτική Αρχή, αυτές οι πεζοδρομήσεις να ανοίξουν το κέντρο για τους πολίτες, για τους πεζούς να περπατήσουν, να κάνουν τα ψώνια τους. Αυτό εσάς σας βοήθησε τα τελευταία χρόνια, σε αυτή την πενταετία που έγιναν, έτσι σας βοήθησε αυτό το γεγονός ότι έχουν πεζοδρομηθεί περισσότερα κομμάτια μέσα στο κέντρο της πόλης? Αυτό θεωρείτε ότι ήταν στη σωστή κατεύθυνση? Ο κόσμος, ο αγρινιώτης, ο καταναλωτής περπατάει καλύτερα στο κέντρο, κάνει τα ψώνια του? Έχετε δει κάποιες θετικές αλλαγές επ' αυτού? Το συγκεκριμένο πράγμα που με ρωτάτε είναι ένα από τα πράγματα που έχουν ζητηθεί από τα μέλη μας να συζητηθεί στην πολυθεματική σύσκεψη που έχουμε στις 2 του Ιούλη. Ναι. Είμαστε σίγουροι, και πλέον αφού έχουν περάσει και αυτά τα χρόνια, ότι τελικά αρνητική επίδραση έχουν
όσον αφορά την εμπορικότητα και την επισκεψιμότητα στα μαγαζιά μας αυτές οι πεζοδρομήσεις. Γιατί το λέτε αυτό? Σε άλλες πόλεις λειτουργήσε εντελώς το αντίθετο. Δεν λειτουργεί εντελώς το αντίθετο. Υπάρχουν συγκεκριμένες επιλογές και συγκεκριμένα πράγματα που πρέπει να ακολουθηθούν. Εδώ στο Αγρίνιο γίνονται πεζοδρομήσεις χωρίς να υπάρχουν θέσεις πάρκινγκ. Η ενδοχώρα αποκλείει στους συμπολίτες μας από όλα τα χωριά. Η Αιτωλοκαρνανία είναι ένα μεγαλύτερος νομός, ο οποίος έχει ένα πολύ μεγάλο εύρος γεωγραφικό, όπου όλοι, καλός ή κακός, σαν εμπορικό κέντρο, έχουν και επιλογή για δεκαετίες να ψωνίζουν στο Αγρίνιο. Στον συμπολίτη μας, ο οποίος έρχεται 60, 50, 40, 80, 100 χιλιόμετρα μακριά για να έρθει στο εμπορικό κέντρο του Αγρινίου, για να ψωνίσει το οτιδήποτε, θα του πούμε πάρκαρι στην Εθνική Οδό και μπες με τα πόδια να ψωνίσεις και μετά να πάρεις ταξί για να σε πάει στο αυτοκίνητο για να μην τα κουβαλάς? Δεν υπάρχουν υποδομές. Πάμε τρέχοντας για να προλάβουμε κάποια ευρωπαϊκά προγράμματα να κάνουμε πεζοδρομήσεις. Κλείνουμε δρόμους. Βλέπουμε πεζοδρόμους οι οποίοι παραδίδονται πριν από 1,5 χρόνο να είναι η τρίτη χρονιά, η τρίτη φορά μάλλον μέσα σε 1,5 χρόνο που γίνονται εργασίες συντήρησης. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν γίνονται καν με τη στοιχειώδη σοβαρότητα αυτές οι πεζοδρομήσεις ή δεν επιλέγονται τα σωστά υλικά για τις συγκεκριμένες πεζοδρομήσεις. Πράγμα που έχει άμεσα συνέπειες στην βιωσιμότητα των μαγαζιών μας. Όταν σήμερα κλείνεις, σήμερα μέσα στο κέντρο της πόλης είναι 3 δρόμοι κλειστοί. Στο σκληρό κέντρο της πόλης, εάν έρθει ένας συμπολίτης μας από την Αμφιλοχία, από το Μεσολόγγι, από τη Λεπενού να ψωνίσει, θα μπει με τα μάξι, θα βρει ένα διέξοδο που θα αναγκαστεί, γιατί εντάξει είναι παλιά πόλη το Αγρίνιο, δεν έχει καλή... Δεν έχουμε και πολλά πάρκινγκ. Δεν έχει καλή ρημοτομία, θα κάνει κύκλους μέχρι να πίνει σάφι πια, θα σηκωθώ να φύγω. Γιατί αυτό θα γίνει. Αν ταλαιπωρείς τον άνθρωπο που προσπαθεί να μπει μέσα για να αφήσει τα λεφτά του, είτε σε εμπορικά είτε στην εστίαση. Και το ταλαιπωρείς είναι πολύ ήπια φράση. Τον βασανίζεις. Εμείς έχουμε πει σαν εμπορικός σύλλογος ότι αυτό που θέλουμε και αυτό που δυστυχώς βλέπουμε είναι μια συνέπεια και μια συνέχεια. Το Αγρίνιο ήταν και είναι εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες εμπορικό κέντρο. Οι πεζοδρομήσεις, οι όποιες παρεμβάσεις οι οποίες γίνονται μπορεί να γίνονται χωρίς μελέτες ή γίνονται για άλλους λόγους. Βλέπουμε δηλαδή κάνουμε πολλές πλατείες, κάνουμε πεζοδρόμους. Τι να τους κάνουμε? Εμείς έχουμε μία άποψη ότι οι πεζόδρομοι και όλοι αυτοί οι δημόσιοι χώροι πρέπει και οφείλουν να είναι για τους πολίτες. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε να κάνουμε έναν πεζόδρομο από εκεί που είχε 1,5 μέτρο πεζοδρόμιο από τη μία, 1,5 από την άλλη, βλέπουμε να το κάνουμε πεζόδρομο και εν τέλει να έχουμε πάλι 3 μέτρα πεζοδρόμιο, γιατί αναπτύσσονται περισσότερα τραπεζοκαθίσματα. Βέβαια αυτά τα αποτελέσματα έχουν να κάνουν γιατί η πόλη πάσχει από πολλά χρόνια πριν. Δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν ο κύριος Λέκας που είχε πει ότι αυτή η πόλη έχει χτιστεί άναρχα πολεοδομικά. Και ίσως τώρα εν πάση περιπτώσει οι όποιες αλλαγές γίνονται δεν μπορούν να φέρουν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Μιας και αναφερθήκατε λοιπόν σε αυτή τη σύσκεψη που έχετε τώρα στις 2 Ιουλίου, να δούμε λίγο αυτό, γιατί φέτος νομίζω πρέπει να είναι για πρώτη φορά που στείνεται κάλπη για το θερινό ωράριο, ή και τα προηγούμενα πλέον γινόταν ψηφοφορία? Πώς γινόταν η διαδικασία? Δεν ενθυμούμε καλά. Όσον αφορά το ωράριο το θερινό, εδώ και 50 χρόνια εδώ και 50 χρόνια όντως γίνονται πάντα, είτε στείνεται κάλπη είτε παίρνετε απόφαση από τη Γενική Συνέλευση. Απόφαση τις περισσότερες φορές παίρνατε, ναι. Όχι, είναι πολλές φορές έχει στηθεί κάλπη και πριν από 3 χρόνια σίγουρα πάλι στήσαμε κάλπη. Ναι, όχι πολλές φορές, αυτό λέω. Ναι, τις πιο πολλές φορές ίσως γίνονταν όντως με Γενική Συνέλευση. Τώρα επειδή η Γενική Συνέλευση έγινε όπως προβλέπει το καταστατικό μέσα στο πρώτο τρίμηνο νωρίς, δεν προλαβαίναμε να κάνουμε άλλη Γενική Συνέλευση. Ήταν απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου να πάμε στην επιλογή της κάλπης. Ναι. Και θα στηθούν λοιπόν κάλπες. Εσείς
η άποψη δική σας, τουλάχιστον να πω ότι ξέρω των περισσότερων μελών, και αυτός ήταν και ένας λόγος, δεν ξέρω, που υπήρξε έτσι μια διχοτόμηση στα μέλη του Εμπορικού Συλλόγου, ήταν ακριβώς αυτό το θέμα που, ή εν πάση περιπτώσει ένα από τα θέματα που είχαν φέρει τη ρήξη, έτσι. Εσείς παραμένετε υπερασπιστής ή όχι του θερινού ωραρίου, δηλαδή του κλεισίματος των καταστημάτων, κύριε Γιαννόπουλε, κάθε Σάββατο? Εμείς ως Διοικητικό Συμβούλιο εδώ και ένα μήνα, εδώ και μήνες μάλλον, δεν έχουμε αναφερθεί καθόλου στο θέμα του θερινού πενθυμέρου. Ναι. Στη Γενική Συνέλευση δεν το βάλαμε καν επίτηδες και δεν θέλαμε να το βάλουμε. Όσον αφορά την πολυθεματική σύσκεψη, η επιλογή μας είναι, ναι, σαν Διοικητικό Συμβούλιο, να προτάξουμε και να συζητήσουμε αποκλειστικά και μόνο τα θέματα τα οποία μας πρότειναν τα μέλη. Δηλαδή υπάρχει μια μεγάλη ατζέντα η οποία δεν έρχεται από το Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτή τη στιγμή πόσα μέλη είναι στον Εμπορικό σας Σύλλογο? Είμαστε, τώρα αυτό δεν ξέρω αν πρέπει να σας το πω, αλλά είμαστε ο μεγαλύτερος σύλλογος στην πόλη. Έχουμε εκατοντάδες επιχειρήσεις, τις οποίες έχουν ιστορική διαδρομή, όπως είπαμε και στην αρχή, στο σύλλογό μας. Έγινε η προσπάθεια πριν από 2 χρόνια, όχι προσπάθεια, έγιναν οι μεθοδεύσεις ώστε να δημιουργηθεί ένα άλλο παρασυλλογικό μόρφωμα, το οποίο ήταν το σχίσμα που λέτε μιας ομάδας από τον Εμπορικό Σύλλογο να φύγει με πρόφαση είτε το πενθήμερο είτε κάποιες... Δεν το χαρακτήριζα έτσι, απλά καμιά φορά η διχοτόμηση σε τέτοιου είδους ζητήματα νομίζω δεν βοηθάει κανέναν, έτσι, και δεν έχει να προσφέρει εν πάση περιπτώσει και τίποτα επιπλέον. Αυτή είναι η δική μου η άποψη. Βοηθάει. Το Διέρη και Βασίλευε είναι τακτική από αρχαιοτά των χρόνων. Μπορεί οποιοσδήποτε θέλει να κάνει κακό να προσπαθήσει να κάνει διχοτόμηση σε οτιδήποτε συμπαγές. Εμείς σαν Διοικητικό Συμβούλιο, για να απαντήσω σε αυτό... Το θέμα είναι όμως ότι θα δείξει η ιστορία τελικά, γιατί η ιστορία δείχνει πολλά πράγματα και δείχνει τελικά ποιος ήταν ο σωστός ο δρόμος. Βέβαια θα μου πεις, έχουν ήδη πάρθει αποφάσεις, έχουν γίνει όλα αυτά, αλλά εν πάση περιπτώσει ο χρόνος νομίζω θα είναι ο καλύτερος και σε αυτή την περίπτωση. Όταν το μελετήσουν για να καταγραφεί η ιστορία πρέπει να περάσουν πολλές δεκαετίες, πάντως, και να μην υπάρχει και παραχάραξη της ιστορίας. Πάντως εγώ θα σας μεταφέρω, κύριε Γιαννόπουλε, κάποια πράγματα που μου λένε έτσι και ακρότες της εκπομπής και φίλοι που συναντώ έξω. Μου λένε πολλές φορές, κυρία Θεοδροπούλου, τελικά ποιο ωράριο ισχύει? Βλέπουμε προτινόμενο άλλο ωράριο. Δηλαδή αισθανόμαστε κι εμείς λίγο άσχημα με τις ανακοινώσεις στα site που βάζουμε τις ανακοινώσεις. Το ένα είναι προτινόμενο, το άλλο είναι εν πάση περιπτώσει άλλο ωράριο που προτείνετε εσείς, και ο κόσμος και ο καταναλωτής μπερδεύεται λίγο. Μπερδεύεται. Δεν νομίζω ότι μπερδεύεται ο κόσμος και ο καταναλωτής, γιατί και εμείς σαν έμποροι έχουμε πελατολόγιο, έχουμε φίλους, έχουμε συγγενείς, έχουμε γνωστούς οι οποίοι γνωρίζουν ακριβώς. Το λέω υπό την έννοια ότι ο καθένας έχει τώρα τα προβλήματά του. Εντάξει, κάποιοι φίλοι, κάποιοι συγγενείς εννοείται. Αλλά τώρα ένας άνθρωπος, όταν άλλοι ανοίγουν, άλλοι κλείνουν και είσαι στο σπίτι, λες σήμερα είναι Σάββατο, δεν πήγα πουθενά, είναι καλοκαίρι. Να κατέβω ή να μην κατέβω? Είναι ανοιχτά, δεν είναι ανοιχτά τα καταστήματα? Τι ακριβώς γίνεται? Υπάρχει μια σύγχυση. Δεν την έχετε αντιληφθεί εσείς, κύριε Γιαννόπουλε? Εκτός και έχει πέσει στην αντίληψη μόνο τη δική μου. Τι να σας πω. Αυτή η σύγχυση υπήρχε και για την... θα υπάρξει και για την Κυριακή των εκπτώσεων των θερινών. Δεν έχετε άδικο σε αυτό που λέτε. Λοιπόν, υπάρχει πλέον δυστυχώς με τις αποφάσεις των κυβερνήσεων υπάρχει μια κατεύθυνση ώστε να γίνουν όλα, να υπάρξει μια ζούγκλα στην αγορά. Μπορεί κάθε εμπορικό κατάστημα να είναι καθημερινά από τις 6 μέχρι τις 9 κάθε βράδυ. Δεν υπάρχουν πλέον Δευτέρες, Τετάρτες, Σάββατα, απογεύματα κλειστά. Αυτό δηλαδή τη σύγχυση που μου λέτε ότι υπάρχει για 7 Σάββατα ή για 5 ή για 9 Σάββατα κάθε καλοκαίρι, η ίδια ακριβώς σύγχυση μπορεί να υπάρχει για 50 Δευτέρες, 52 Δευτέρες, 52 Τετάρτες και 52 πλέον Σάββατα απογεύματα και 52 Κυριακές. Δεν υπάρχουν έλεγχοι. Βλέπουμε να υπάρχουν καταστήματα που ανοίγουν Κυριακές, να υπάρχουν καταστήματα που ανοίγουν του Αγίου Χριστοφόρου. Στο Μεσολόγγι έγιναν κάποιες
Είχαν γίνει κάποιοι έλεγχοι? Εδώ δεν γίνεται. Στο Μεσολόγγι έγιναν κάποιοι έλεγχοι. Ναι. Προσπάθησε η Δημοτική Αρχή να πάρει απόφαση, γιατί πλέον δίνεται η αρμοδιότητα στο Δήμαρχο να μπορεί μόνος του να αποφασίζει για το αν θα ανοίξουν, αν θα επιτρέπει, αν θα έχει αυτό το ευεργέτημα μέσα σε εισαγωγικά για τις μικρές επιχειρήσεις να ανοίγουν τις Κυριακές. Εμείς το πρόβλημα δεν το εντοπίζουμε στις ώρες που είμαστε ανοιχτά ή είμαστε κλειστά. Το πρόβλημα το εντοπίζουμε, όπως σας έχουμε ξαναπεί, στην αγοραστική δύναμη των συμπολιτών μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα, και ό,τι και να κάνουμε δεν μπανάμαστε από τις 6 ώρα το πρωί μέχρι τις 6 την επόμενη μέρα και πάλι για 365 μέρες το χρόνο. Εάν δεν έχετε στην τσέπη σας ή στην τσάντα σας λεφτά, την πόρτα του μαγαζιού μας δεν θα την περάσετε. Λοιπόν, με αυτό να κλείσουμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ σήμερα κοντά μας. Νομίζω ότι ήταν μια πάρα πολύ ουσιαστική συζήτηση. Έτσι, και δεν ξέρω στο κλείσιμο τι θέλετε να πείτε έτσι στο αγοραστικό κοινό που μας ακούει αυτή την ώρα, κύριε Γιαννόπουλε, και να κλείσουμε με αυτό. Να κάνει υπομονή και να σκεφτεί πολύ καλά τα χρήματα τα οποία διαθέτει, πού τα διαθέτει, πού καταναλώνει και πόσα πολλαπλασιαστικά ωφέλη μπορεί να έχει, επιλέγοντας το ευρώ που θα δαπανίσει να το δαπανίσει σε μια αγρινιώτικη επιχείρηση, σε ένα μικρό μαγαζί, παρά σε μια διαδικτυακή πλατφόρμα. Ας έρθει στα μαγαζιά των μελών μας, ας έρθει στα αγρινιώτικα μαγαζιά και από τις τιμές και από την εξυπηρέτηση περισσότερα έχει να κερδίσει από ό,τι να χάσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.